Καλησπέρα σας αγαπητοί μου φίλοι. Έβαλα μικρόφωνο για να ακούγομαι. Βγήκαμε για ένα φαγητό στη Πάτρα. Με κάλεσε ο Σπύρος, γιατί πάντοτε βγαίνουμε σε όλες τις άλλες πόλεις της Ελλάδος εκτός από την Πάτρα. Ελάτε εδώ. Πού είναι ο καμεραμάν μου? Εδώ. Κορίτσια, φορά ολόσωμη φόρμα. Από το αγαπημένο μου το Marmalade είναι. Βλέπετε πως είναι διάφανο. Αλλά βραδινό. Κάνει ζέστη στην Πάτρα, όλη μέρα φύσαγε αυτός ο αέρας, ο αφόρητος. Τώρα δεν φυσάει, αλλά κάνει ζέστη. Αύριο το πρόγραμμα έχει παραλία. Βέβαια έχουμε πολύ αέρα, θα πάμε στη Κουρούτα, θα πάμε εκεί τα κορίτσια. Να κάνουν ένα μπάνιο, να βρούμε λαγοκέφαλους. Και μετά θα φάμε κιόλας, έχει ένα πολύ ωραίο μαγαζί, το Συμπόσιο. Επομένως θα τα πούμε και αύριο, αγαπητοί μου φίλοι. Καλό βράδυ Σαββάτου. Καληνύχτα σας, όπως σας λέω καλημέρα σας, θα σας πω καληνύχτα σας. Μουα.